Γένεσης, κεφάλαιον Α. Εν αρχή επίησεν ο Θεός των ουρανών και την γην. Δε γη είναι αόρατος και ακατασκεύαστος, και σκότος επάνω της αβύσσου. Και πνεύμα Θεού επεφέρετο επάνω του ύδατος. Και είπεν ο Θεός, γεννηθεί το φως. Και εγένε το φως. Και είδεν ο Θεός το φως ότι καλόν. Και διεχώρισεν ο Θεός αναμέσων του φωτός και αναμέσων του σκότους. Και εκάλεσεν ο Θεός το φως ημέραν, και το σκότος εκάλεσεν νύχτα. Γένε το εσπέρ και γένε το πρωί ημέρα μία. Και είπεν ο Θεός, γεννηθεί το στερέωμα εν μέσω του ύδατος, και έστω διαχωρίζον αναμέσων ύδατος και ύδατος. Και γένε το ούτως. Και επίσεν ο Θεός το στερέωμα, και διαχώρισεν ο Θεός αναμέσων του ύδατος, ο ειν υποκάτω του στερεώματος, και αναμέσων του ύδατος του επάνω του στερεώματος. Και εκάλεσεν ο Θεός το στερέωμα ουρανών, και είδεν ο Θεός ότι καλόν. Και εγένε το εσπέρα, και εγένε το πρωί ημέρα Δευτέρα. Και είπεν ο Θεός, συναχθήτω το είδωρ το υποκάτω του ουρανού εις συναγωγήν μίαν, και οφθήτω η ξηρά. Και εγένε το ούτως. Και συνήχθη το είδωρ το υποκάτω του ουρανού εις τα συναγωγάς αυτών, και όφθη η ξηρά. Και εκάλεσεν ο Θεός την ξηράν γην, και τα συστήματα των υδάτων εκάλεσεν θαλάσσας. Και είδεν ο Θεός ότι καλόν. Και είπεν ο Θεός, πλαστισάτο η γη βοτάνην χόρτου, σπύρον σπέρμα κατά γένος και καθομοιότητα, και ξύλων κάρπιμων ποιούν καρπών, ούτω σπέρμα αυτού εν αυτό κατά γένος επί της γης. Και εγένετο ούτως. Και εξήνεγγεν η γη βοτάνην χόρτου, σπύρον σπέρμα κατά γένος και καθομοιότητα, και ξύλων κάρπιμων ποιούν καρπών, ούτω σπέρμα αυτού εν αυτό κατά γένος επί της γης. Και είδεν ο Θεός ότι καλόν. Και εγένε το εσπέρα, και εγένε το πρωί ημέρα Τρίτη. Και είπεν ο Θεός, γεννηθήτως αμφοστήλες εν το στερεώματι του ουρανού εις φαύσιν της γης, και διαχωρίζειν αναμέσων της ημέρας και αναμέσων της νυκτός, και έστωσαν εις σημεία και εις καιρούς και εις ημέρας και εις ενιαυτούς. Και έστωσαν εις φαύσιν εν το στερεώματι του ουρανού ώστε φαίνειν επί της γης. Και εγένετο ούτως. Και επίσης ο Θεός τους δύο φωστήρας, τους μεγάλους, τον φωστήραν των μέγαν, εις αρχάς της ημέρας, και τον φωστήρα τον ελάσσο, εις αρχάς της νυχτός και τους αστέρας. Και έθετο αυτούς ο Θεός εν το στερεώματι του ουρανού, ώστε φαίνειν επί της γης. Και άρχιν της ημέρας και της νυχτός, και διαχωρίζειν αναμέσω του φωτός και αναμέσω του σκότους. Και είδεν ο Θεός ότι καλόν. Και εγένε το εσπέρα, και εγένε το πρωί ημέρα Τετάρτη. Και είπεν ο Θεός, εξαγαγέτου τα ύδατα ερπετά χών ζωσών και πετεινά πετώμενα επί της γης κατά το στερέωμα του ουρανού. Και εγένε το ούτως. Και επίσης ο Θεός τα κήτη τα μεγάλα, και πάσαν ψυχήν ζώων ερπετών, αεξήραγεν τα ύδατα κατά γέννη αυτών, και παν πετεινών πτερωτών κατά γένος. Και είδεν ο Θεός ότι καλά. Και ευλόγησαν αυτά ο Θεός λέγον, αυξάνεστε και πληθύνεστε, και πληρώσατε τα ύδατα εν τες θαλάσσες, και τα πετεινά πληθυνέστωσαν επί της γης. Και εγένε το εσπέρα, και εγένε το πρωί ημέρα Πέμπτη. Και είπεν ο Θεός, εξαγαγέτω η γη ψυχήν ζώσαν κατά γένος, τετράποδα και ερπετά και θηρία της γης κατά γένος, και εγένε το ούτως. Και επίσης ο Θεός τα θηρία της γης κατά γένος, και τα κτίνη κατά γένος, και πάντα τα ερπετά της γης κατά γένος αυτών. Και είδεν ο Θεός ότι καλά. Είπεν ο Θεός, ποιήσομεν άνθρωπον κατ' εικόνα ημετέραν, και καθομοίωσιν, και αρχέτωσαν των νυχθείων της θαλάσσης, και των πετεινών του ουρανού, και των κτηνών, και πάσης της γης, και πάντων των ερπετών, των ερπόντων επί της γης. Και επίσης ο Θεός των άνθρωπων, κατ' εικόνα Θεού επίσης αυτών, άρσεν και θήλοι επίσης αυτούς. Και ευλόγησαν αυτούς ο Θεός λέγον, αυξάνεστε και πληθύνεστε, και πληρώσατε την γην, και κατακυριεύσατε αυτής, και άρχεται των νυχθείων της θαλάσσης και των πετεινών του ουρανού, και πάντων των κτηνών και πάσης της γης, και πάντων των ερπετών των ερπόντων επί της γης. Και είπεν ο Θεός, ιδού δέδω καημήν παν χόρτων σπόριμων, σπύρων σπέρμα, ο έστειν επάνω πάσης της γης, και παν ξύλων, ο έχει εν αυτό καρπών σπέρματος σπορίμου, ημίν έστε εις βρόσιν, και πάση της θηρής της γης, και πάση της πετεινής του ουρανού,
Και παντί ερπετώ το έρποντι επί της γης, ο έχει εν εαυτό ψυχήν ζωής, πάντα χώρ των χλωρών εις βρόσιν. Και γένετο ούτως. Και είδεν ο Θεός τα πάντα όσα επίησεν και ιδού καλά λίεν. Και γένετο εσπέρα και γένετο πρωί ημέρα έκτη.